δεύτερη ομιλήτρια μας είναι η Δήμητρα Διδαγγέλου. Είναι ψυχολόγος, έχει σπουδάσει δημοσιογραφία, έχει δουλέψει για 10 χρόνια στην τηλεόραση και στα μέσα μαζικής ενημέρωσης και μετά αποφάσισε μόνη της να μετακομίσει σε ένα μικρό χωριό κάπου στο Πήλιο, όπως είναι το γαλατικό χωριό που δεν μπορούν να καταλάβουν οι Ρωμαίοι, και από εκεί και πέρα, εκεί σε εκείνο το μέρος, ζει στο κέντρο των πραγμάτων μέσα από την αποκέντρωση. Δηλαδή, έχει κάνει το δικό της site, το www.psychi.gr, στο οποίο παρέχει υπηρεσίες ψυχικής υγείας σε ανθρώπους, όπως έχει και το περιοδικό, εδώ και λίγο καιρό, εδώ και κάποιο καιρό βασικά, ψυχογραφήματα, στο οποίο έχει πελάτες και στην Ευρώπη και στην Αμερική. Υποδεχτείτε με ένα πολύ θερμό χειροκρότημα τη Δήμητρα. Οπότε δεν ξέρω αν θα πεις να πω κάτι άλλο. Θα σου πω κάτι λεπτομέρειο. Λοιπόν, σήμερα κουβαλώ μαζί μου το γραφείο μου. Μην ψάχνετε να το βρείτε πουθενά άλλου. Είναι αυτή εδώ η τσάντα. Θα την αφήσω εδώ. Εδώ μέσα περιέχεται οτιδήποτε χρειάζομαι για να δουλέψω, είτε θα χρειαστεί να μείνω εδώ στη Θεσσαλονίκη για τις επόμενες 3 εβδομάδες, είτε να πάω στο Λονδίνο είτε στην Ελαφώνησο. Βέβαια, κανονικά δεν θα έπρεπε να το πω, γιατί κινδυνεύω να βρεθώ χωρίς αυτή την τσάντα, φεύγοντας από εδώ, αλλά έχω κανονίσει για το backup. Λοιπόν, για να πω στο θέμα μου. Φεύγοντας από εδώ, θα πάω σε ένα μικρό χωριό στο Πήλιο, το οποίο έχει λιγότερους από 300 κατοίκους, και εκεί είναι η έδρα της επιχείρησής μου. Εκεί μένω το περισσότερο καιρό με τον σύζυγό μου και το σκύλο μας. Από εκεί δουλεύω κυρίως μέσω του ίντερνετ, έχοντας πελάτες σε όλο τον κόσμο. Θα κάνω μια μικρή αναδρομή προς το παρόν για το τι έκανα μέχρι πριν λίγα χρόνια και πώς έφτασα να κάνω αυτό που κάνω σήμερα. Δεν θα σας πω ακόμη τι κάνω σήμερα. Θέλω να κρατήσω το suspense, να αναρωτιέστε τι έχει στη τσάντα μέσα. Λοιπόν, μέχρι το 2010 εργαζόμουν ως δημοσιογράφος στην ΕΡΤ με το καθεστώς των συμβάσεων. Πριν από εκεί, σε άλλα μεγάλα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Όταν έληξε μία από αυτές τις συμβάσεις, γιατί δούλευα με συμβάσεις, αποφάσισα ότι δεν ήθελα στη ζωή μου να κάνω κάτι το οποίο θα εξαρτάται από το αν θα υπογράψει κάποιος, για πόσο καιρό, για πόσο χρονικό διάστημα, και οπότε δεν ξανά έκανα αίτηση ούτε εκεί ούτε οπουδήποτε αλλού. Σκέφτηκα πώς θα ήθελα να ήταν η ζωή μου και τα επόμενα χρόνια. Έψαξα πολύ, διάβασα, ταξίδεψα, έκανα εκπαιδεύσεις και τελικά αποφάσισα να κάνω την επιχείρησή μου στο χωριό που σας ανέφερα πριν, που λέγεται Πινακάτης. Εδώ βλέπετε την πλατεία του χωριού. Λοιπόν, ο λόγος που επέλεξα το συγκεκριμένο χωριό είναι γιατί υπήρχε από εκεί ήδη χρόνια ένα σπίτι εξοχικό και ήταν και η καταγωγή της γιαγιάς μου, οπότε και το θεωρώ πατρίδα μου. Η αλήθεια είναι ότι δεν είμαι της χειρονακτικής εργασίας. Ούτε μπορούσα μάλλον να φανταστώ, δεν ήθελα και δεν μπορούσα να φανταστώ τον εαυτό μου να καλλιεργεί ένα χωράφι. Οπότε προσπαθούσα να βρω τι θα μπορούσα να κάνω για να κάνω από εκεί, από εκείνο το χωριό, ό,τι αγαπώ. Και το βρήκα με την τεχνολογία. Μέσα στην δίνη όλες τις κρίσεις που περνάμε στην Ελλάδα, η τεχνολογία μου έδειξε ότι υπήρχε ένα φως στο τούνελ. Με το ίντερνετ πλέον μπορείς να κάνεις οτιδήποτε από οπουδήποτε και με οποιονδήποτε στον κόσμο. Δεν υπάρχει πλέον η απομόνωση της επαρχίας. Πάντα μου άρεσε να έχω επαφή με τη φύση και γενικότερα ήθελα να είμαι ελεύθερη από συμβατικές υποχρεώσεις, όμως όσο ζούσα στην Αθήνα, πιστεύω ότι αυτό δεν το έκανα. Οπότε η κρίση μου έδωσε μία κλωτσιά προς την σωστή κατεύθυνση, να βρω αυτό που ήθελα να κάνω πραγματικά. Όταν είχα μείνει χωρίς δουλειά, ο επαγγελματικός μου κύκλος ήταν οι δημοσιογράφοι και οι ψυχολόγοι. Οι ψυχολόγοι, γιατί έχω σπουδάσει ψυχολογία και το μεταπτυχιακό μου είναι στην ψυχολογία και μέσα μαζικής ενημέρωσης. Έτσι λοιπόν σκέφτηκα να συνδυάσω ό,τι ήξερα να κάνω και αγαπούσα μέχρι εκείνη τη στιγμή, την ψυχολογία και τη δημοσιογραφία. Έτσι λοιπόν ξεκίνησα από το σπίτι μου το πρώτο ηλεκτρονικό περιοδικό ψυχολογίας,
στην Ελλάδα, τα ψυχογραφήματα, για να δω και την ανταπόκριση του κόσμου. Ήταν μεγαλύτερη από ό,τι περίμενα η ανταπόκριση του κόσμου, οπότε και αυτό μου έδωσε το κουράγιο να συνεχίσω να κάνω ό,τι έκανα μέχρι εκείνη τη στιγμή, ακόμα και αν δεν έφεραζα χρήματα. Τέλος πάντων, για να μην τα πολυλογώ, σήμερα το περιοδικό έχει βρει το δρόμο του και έχει χιλιάδες φανατικούς αναγνώστες. 4 χρόνια μετά. Στην πορεία, βλέποντας τις ελλείψεις στον χώρο της ψυχολογίας, άρχισα να διοργανώνω στην Αθήνα διάφορες ομιλίες με καλεσμένους αξιόλογους ψυχολόγους. Και αυτό βρήκε ανταπόκριση από το κοινό και το έχω συνεχίσει βέβαια μέχρι σήμερα. Και επίσης έχω προχωρήσει στην δημιουργία μιας ηλεκτρονικής πλατφόρμας για να μπορεί να συμμετέχει κανείς στα εργαστήρια, στα σεμινάρια, τις ομιλίες, από οπουδήποτε και αν βρίσκεται. Και το επόμενο με το οποίο ασχολούμαι προσωπικά είναι η θεραπευτική γραφή. Στα εργαστήρια τα οποία γίνονται εξ αποστάσεως, διαζώσεις ή στις ατομικές συνεδρίες, χρησιμοποιώ συγκεκριμένες τεχνικές γραφής με σκοπό την έκφραση των συναισθημάτων, την αυτογνωσία και την προσωπική ανάπτυξη. Στην εκφραστική ή τη θεραπευτική γραφή χρησιμοποιώ και τους δύο όρους. Δεν μας ενδιαφέρει το αισθητικό αποτέλεσμα, ούτε η λογοτεχνική αξία. Ο κύριος σκοπός είναι ο συμμετέχον να μάθει να γράφει ελεύθερα, να εκφράζεται μέσα από τον γραπτό λόγο χωρίς το φόβο της κριτικής και να επεξεργάζεται τα συναισθήματά του. Η εκφραστική γραφή μπορεί να χρησιμοποιηθεί από οποιονδήποτε σε οποιαδήποτε φάση της ζωής του. Μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε εξίσου σε ήρεμες και χαλαρές φάσεις της ζωής μας, για να βρεθούμε στη ροή των πραγμάτων ή σε περιόδους που αντιμετωπίζουμε δυσκολίες ή διλήμματα για να αποφροντιστούμε, να δούμε πιο ξεκάθαρα τα γεγονότα, να δουλέψουμε και πιο εντατικά με τα συναισθήματά μας. Υπάρχουν πολυάριθμες μελέτες, οι οποίες έχουν δείξει ότι το γράψιμο μπορεί να έχει πολύ θετικά αποτελέσματα είτε στον ψυχικό μας κόσμο, είτε στον οργανισμό μας, στη σωματική μας υγεία. Την ίδια λοιπόν περίοδο που είχα ξεκινήσει το περιοδικό, τα ψυχογραφήματα, έκανα και την εκπαίδευσή μου στη θεραπευτική γραφή και από εκεί έμαθα πάρα πολλά για την εξαποστάσεως εκπαίδευση. Αυτή την εκπαίδευσή μου την έκανα στην Αμερική για τη θεραπευτική γραφή, γιατί δεν υπήρχε κάτι αντίστοιχο στην χώρα μας. Λοιπόν, είναι πολύ θετικό το ότι τα τελευταία χρόνια έχουν αυξηθεί τα μαθήματα, τα οποία είναι εξ αποστάσεως και προσφέρονται από πάρα πολλά πανεπιστήμια του κόσμου. Κάποια από αυτά μάλιστα είναι δωρεάν και γίνεται και σοβαρή και αξιόλογη δουλειά. Για παράδειγμα, αυτή την εποχή, εγώ παρακολουθώ ένα μάθημα στο Πανεπιστήμιο του Berkeley για την επιστήμη της ευτυχίας και έχω 200.000 συμφοιτητές από όλο τον κόσμο. Αυτό το θεωρώ φοβερό. Τα περισσότερα εργαστήρια που διεξάγω και εγώ είναι online, μέσω της ειδικής πλατφόρμας που σας είπα πριν, και οι συμμετέχοντες είναι από την Ελλάδα, την Κύπρο και πολλές χώρες του εξωτερικού. Αυτό μου δίνει ιδιαίτερη χαρά, γιατί μπορεί να τα παρακολουθεί κάποιος ο οποίος βρίσκεται σε ένα απομακρυσμένο νησάκι της Ελλάδος, αλλά και κάποιος Έλληνας μετανάστης, ο οποίος έχει μετακομίσει, για παράδειγμα, στο Βερολίνο ή στο Λονδίνο, αλλά δεν έχει την ευκαιρία εκεί που βρίσκεται να κάνει κάτι αντίστοιχο στη γλώσσα τη δική του. Λοιπόν, και για όσους αναρωτιούνται ακόμη αν μπορεί να δουλέψει μια ψυχολόγος σε ένα τόσο μικρό χωριό, θα πω την εξής ιστορία, την οποία δυστυχώς δεν θυμάμαι που είχα ακούσει. Αν κάποιος μετά το τέλος πραγματικά την έχει ακούσει κάπου, την έχει διαβάσει, θα μου πει, το ήθελα. Λοιπόν, μια μεγάλη πολυεθνική εταιρεία που κατασκεύαζε παπούτσια έστειλε κάποια στιγμή ένα στέλεχος της σε μια περιοχή στην Αφρική για να δει αν θα μπορούσε εκεί να ανοίξουν ένα εργοστάσιο παπουτσιών. Εκείνος λοιπόν που με το που πήγε έστειλε το πρώτο email και λέει: καταστροφή, όλοι εδώ είναι ξυπόλοιποι. Κανείς εδώ δεν φοράει παπούτσια. Αύριο γυρίζω πίσω. Αφού λοιπόν επέστρεψε εκείνος, έστειλαν κάποιον άλλον, ο οποίος έγραψε στο πρώτο του email. Φοβερή ευκαιρία. Εδώ κανείς δεν φοράει παπούτσια. Αύριο ξεκινάμε το εργοστάσιο. Οπότε, εκεί που θέλω να καταλήξω είναι ότι τα πάντα είναι θέμα οπτικής. Είναι ακριβώς αυτό που έχει πει ο Ίστιτσον. Ο απεσιόδοξος βλέπει τη δυσκολία σε κάθε ευκαιρία. Ο
ο αισιόδοξος βλέπει την ευκαιρία σε κάθε δυσκολία. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας κάτι που εύχομαι να μου είχε πει κάποιος πριν ξεκινήσω τη δική μου δουλειά. Είναι το μεταβατικό στάδιο. Στην ψυχολογία υπάρχει μια ολόκληρη θεωρία για τις μεταβάσεις. Θα σας πω πολύ σύντομα ότι τα στάδια από τα οποία περνάει κανείς όταν κάνει μια αλλαγή στη ζωή του είναι τα εξής. Πρώτον είναι οι λήξεις, δεύτερον η ουδέτερη ζώνη ή η μεταβατική περίοδος και τρίτον τα νέα ξεκινήματα. Είναι ένα τεράστιο θέμα, αλλά εκεί που θα σταθώ για λίγο είναι το μεταβατικό στάδιο. Είναι το στάδιο όπου αφήνουμε πίσω μας παλιές συνήθειες, καταστάσεις, δουλειές, πρόσωπα, αλλά δεν έχουμε βρει ακόμη τα καινούργια που θα τα αντικαταστήσουμε. Αυτή την περίοδο είναι πολύ πιθανό κάποιος να αισθάνεται ευάλωτος και ανασφαλής. Να αισθάνεται ότι έχει χάσει τη γη κάτω από τα πόδια του. Να αναρωτιέται τι κάνει και για ποιο λόγο. Το είχα περάσει κι εγώ. Και θέλω να σας πω ότι αυτό είναι απολύτως φυσιολογικό. Και σε αυτό το ιδιαίτερα κρίσιμο σημείο είναι πολύ σημαντικό να ζητήσετε τη βοήθεια των κοντινών σας προσώπων και από όποιον πιστεύετε ότι μπορεί να σας βοηθήσει. Προσωπικά, σε αυτή την περίοδο, τη μεταβατική, με βοήθησε πολύ το γράψιμο. Είτε αυτό ήταν για προσωπικούς λόγους, όπως αυτό που κάνω πλέον ως εισηγήτρια στη θεραπευτική γραφή, είτε για λογοτεχνικό σκοπό. Η ηρεμία που επικρατούσε στο χωριό και ο χρόνος που κινούσε πολύ πιο αργά με βοήθησαν στο να συγκεντρωθώ και να τελειώσω επιτέλους ένα βιβλίο που είχα ξεκινήσει από καιρό, το οποίο και κατάφερα να εκδοθεί τον τελευταίο καιρό. Παρ' όλα αυτά, δεν είναι όλα ρόδινα και δεν γίνονται όλα με μαγικό τρόπο. Και εγώ έχω συναντήσει πολλές δυσκολίες, και σε επίπεδο διαβίωσης και σε επαγγελματικό. Το σύμπαν και κυρίως η γραφειοκρατία στη χώρα μας, μερικές φορές συνομωτούν εναντίον μας. Δεν είναι δυνατόν όλοι να έχουμε την επιτυχία του Steve Jobs. Η αποτυχία είναι μέσα στο πρόγραμμα. Απότυχε ξανά, απότυχε καλύτερα, όπως είχε πει ο Σάμιο Μπέκερ. Με λίγα λόγια, εκείνο που θέλω να κρατήσετε από αυτή την ομιλία σήμερα είναι, αν δεν το έχετε ήδη κάνει, να ψάξετε να βρείτε το μονοπάτι σας. Ποιος είναι ο λόγος για τον οποίο έχετε έρθει σε αυτή τη ζωή και τι είναι αυτό που μπορεί να σας κάνει να ξυπνάτε κάθε πρωί. Επίσης, να το κάνετε πραγματικότητα με ό,τι μέσο διαθέτετε. Στη δική μου περίπτωση ήταν το ίντερνετ, το γράψιμο και ένα σπίτι στο βουνό. Εσάς ποια είναι τα δικά σας μέσα? Αν δεν τα έχετε βρει, να κινητοποιηθείτε, να τα βρείτε, να δείτε τι μπορείτε να κάνετε στο μέλλον, να δείτε ποιος μπορεί να κάνετε στην πράξη, να δείτε ποιος μπορεί να σας βοηθήσει και ποιο μπορείτε να κινητοποιήσετε για να κάνετε αυτό που θέλετε πραγματικότητα. Λοιπόν, και τώρα έρχεται στη μεγάλη στιγμή. Να ανοίξω την τσάντα, την περιβόητη, να δείτε τι έχει μέσα και κουμποτώ το γραφείο. Πολύ φοβάμαι όμως ότι θα σας απογοητεύσω. Σας έχω δει ήδη απογοητευμένους. Έχω ένα λάπτοπ. Και κάποια χαρτιά, τα οποία προφανώς επιβεβαιώνουν την γραφειοκρατία στη χώρα μας. Εσείς ακόμη πιστεύετε ότι είναι δύσκολο να ξεκινήσετε κάτι δικό σας? Ευχαριστώ. Thank you.